Από εδώ που είμαι, άρχισε το. Λοιπόν, για παιδιά, σήμερα παίζουμε Σλιθέριο και κάτι άλλα παιχνίδια. Μάλλον, δεν ξέρω. Αυτός είναι ο Γρηγόρης. Μην με πείξεις. Εντάξει. Ναι, τέλος πάντων δεν θέλει δημοσιότητες, είναι και... Λοιπόν, παίζει αυτός πρώτος. Για να δούμε πόσο τουρας είναι. Μην τραβάς. Δεν μ' αρέσει. Ο πρώτος έχει 17.220 8 κάτι. ανήκανε. Σκάσε. Τώρα... Ω, μπράβο, έλα. Τρώγε. Έλα, πήγαινε. Όχι. Όξεις. Μάλιστα. Μη του κάρεις, πρόσχε. Ρε φίλε, τον έφαγε. Ω, κάνει απίστευτα πράγματα. Μπράβο, έχασε. Τώρα παίζω εγώ. Και να, ο πανέξυπνος μας. Ωραία, τώρα δείξε εμένα. Όχι έτσι ρε, λίγο πιο μακριά. Θα το βάλω μπροστά του να το βλέπει. Όχι, γιατί δεν βολεύει. Ο άνθρωπος κάνει πράγματα και θάματα. Μόνο που την έκανε. Τρώγε. Δεν είναι τρώγε. Τώρα όλοι θα νομίζουν πως είσαι καλύτερός μου. Μα είμαι καλύτερος. Δεν τα ανεβάζω πουθενά. Α, εγώ θα τα ανεβάσω. Κάνε. Κάνε αυτό το κόλπο που έκανε ο Τάρκη. Κάνε κάποιον κύκλο. Να, αυτόν τον κόκκινο. Γιάννη, τι κάνεις Να μωρέ. δείξω το σκορ. Έχασες. Όχι, μα φύγε γαμότο. Ηλίθεια. Κάντε το κόλπο. Ο τεχνική κλασσές. Κάνε το κόλπο, αγόρι μου. Άντε, γεια. Μαλάκα. Άστον να φύγει. Αυτό ήταν το κόλπο. Όχι ρε φίλε. Μαλάκα, είσαι χαζός. Κοίταξε κόλπο. Έλα, Κοιτάξτε εδώ πέρα πώς έχω κάνει. Κοιτάμε, κύριε Καρολά. Λοιπόν, έπαιξα πολύ ωραία. Το ξέρουμε. Κάλε το χέρι σου. Είδες, ακόμα και ο εκφωνητής μας το λέει. Λοιπόν, εγώ λέω να παίξεις λίγο επαγγελματικά αφού είσαι επαγγελματίας Of course. του κόλλου. Φάτα! Ρε γύφτο. Μπράβο. Σκάσε. Πάγιστα, ναι. Κάνε δείξω σκορ. Μην